Θα τα βγάλω λίγο για να αναπνεύσουν. Πόσες φορές το έχουμε ακούσει αυτό? Πριν αποφασίσεις να αφήσεις τα νύχια σου γυμνά, πάμε να δούμε τι ισχύει πραγματικά. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τα νύχια δεν αναπνέουν. Δεν έχουν πνεύμονες. Αποτελούνται από κερατίνη, δηλαδή νεκρά κύτταρα. Τα νύχια τρέφονται και οξυγονώνονται αποκλειστικά από την κυκλοφορία του αίματος στη ρίζα του νυχιού, δηλαδή στη μήτρα του νύχιου. Οπότε η ιδέα ότι ασφιχτιούν κάτω από τον τζελ ή το ημιμόνιμο είναι απλά ένας μύθος. Στην πραγματικότητα, όταν αφαιρούμε το υλικό, ειδικά όταν δεν γίνει σωστά, αφήνουμε το νύχι μας εκτεθειμένο, οπότε το κάνουμε πιο ευάλωτο. Χωρίς την προστασία του υλικού, τα νύχια σπάνε πιο εύκολα. Αν τα αφαιρέσεις μόνοι σου για να ξεκουραστούν, τότε κάνεις περισσότερη ζημιά στην επιφάνεια του νύχιου. Πότε χρειάζεται όντως αποχή? Πότε πρέπει να αφαιράς τον τζελ από τα νύχια? Μόνο αν υπάρχει τραυματισμός ή μόλυνση ή έχουν ταλαιπωρηθεί από κακή εφαρμογή. Τότε δεν θέλουν απλά διάλειμμα, θέλουν πλήρη αποχή και θεραπεία μέχρι να ανακάψουν πλήρως. Η σωστή συντήρηση από έναν επαγγελματία κάθε 3 με 4 εβδομάδες είναι η καλύτερη ξεκούραση που μπορείς να προσφέρεις στα νύχια σου. Ένα υγιές νύχι δεν χρειάζεται να μείνει ποτέ χωρίς το αγαπημένο σου χρώμα. Εσύ ανήκεις στην ομάδα που κάνει διαλύματα ή δεν μπορείς να δεις τα νύχια σου χωρίς το αγαπημένο σου χρώμα ούτε μία μέρα? Γράψε μου στα σχόλια. Εγώ δεν μπορώ χωρίς τα νυχάκια μου.